Ευχαριστώ. Έχουμε σήμερα προς ψήφιση ένα νομοσχέδιο το οποίο είναι τόσο βαρύ και δύσκαμπτο που όχι μόνο δεν πρόκειται να λύσει προβλήματα, αλλά αντίθετα θα δημιουργήσει κι άλλα. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Υπουργέ, να πω ότι είναι επικίνδυνα βαρύ και δύσκαμπτο, γιατί θα νομίζουμε ότι έχουμε μηχανισμό και δεν θα έχουμε. Εξαιρώ απολύτως το κομμάτι που αναφέρεται στις αεροδιακομιδές, το οποίο θεωρώ ένα μεγάλο θετικό βήμα και σας το πιστώνω. Προσπάθησα να κάνω μέσα στο μυαλό μου μια προσομοίωση έκτακτων συνθήκων σε συγκεκριμένο τόπο και χρόνο και προσπάθησα να σκεφτώ ποιος από όλους αυτούς που περιγράφονται και κατονομάζονται ως αρμόδιοι να δράσουν ταχύτατα θα έπρεπε να κάνει τι, και ομολογώ άκρη δεν βρήκα. Είναι τόσο μεγάλη η διάχυση και αλληλοεπικάλυψη των ίδιων των αυτών αρμοδιοτήτων, ώστε στην πράξη κανένας δεν είναι αρμόδιος και άρα και κανένας δεν θα είναι πραγματικά υπεύθυνος και υπόλογος. Διαβάζω στο νομοσχέδιο δράσεων, εποπτεία, σχεδιασμός, ρυθμιστικός σχεδιασμός, επιχειρησιακός σχεδιασμός, κλιμάκωση, συντονισμός, διαντίδραση. Βαρύγδουπες λέξεις που επαναλαμβάνονται σε μια έκθεση ιδεών, σε ένα εμπολής ακαδημαϊκό κείμενο, χωρίς ρεαλιστική στόχευση, χωρίς σοβαρή αντιστοίχηση θεωρίας και πράξης. Το νομοσχέδιο δυστυχώς εξαντλείται κυρίως σε αναδιατάξεις μιας πληθώρας συντονιστικών οργάνων, σε δημιουργία νέων επιτροπών, σε ρυθμίσεις γραφειοκρατικού τύπου. Επιχειρείται για άλλη μια φορά η μετατόπιση των ευθυνών σε ένα πλήθος και ως εκ του πλήθους τους και του αριθμού των συμμετεχόντων προσώπων δυσλειτουργικών συλλογικών οργάνων. Όμως η οργάνωση και αποτελεσματικότητα της πολιτικής προστασίας απαιτεί ανάληψη ευθύνης από την κυβέρνηση και όχι μετατόπισή της σε πολυδέδαλες επιτροπές. Απαιτεί πόρους, απαιτεί ίδια μέσα. Μόνο με επιτάξεις δεν γίνεται δουλειά. Απαιτεί προσλήψεις. Μόνο με τους κακοπληρωμένους εποχικούς πυροσβέστες δεν γίνεται δουλειά. Αυτός ο ξεκάθαρα δυσκίνητος μηχανισμός πολιτικής προστασίας που νομοθετείται σήμερα θα χρειαστεί πάλι σε 2 χρόνια τροποποίηση. Αφού δεν έχει λειτουργήσει μέχρι σήμερα αυτό το σχήμα, πώς και γιατί περιμένετε να λειτουργήσει στο μέλλον? Μας λέτε ότι οι εμπλεκόμενοι φορείς αποφασίζουν, επαγρυπνούν και κατόπιν θα μας ενημερώνουν σε ποια κλίμακα επαγρύπνησης θα πρέπει να είμαστε όλη η χώρα ή ένα τμήμα της χώρας. Ποιος φορέας το κηρύσσει αυτό? Λέει το νομοσχέδιο οι φορείς. Ποιος από τους φορείς σε κάθε περίπτωση? Οι φορείς γενικώς σημαίνει ίσον κανένας. Πρέπει να καθοριστεί ποιος θα είναι σε κάθε ειδική περίπτωση ο ένας και μόνο φορέας, ο οποίος θα πάρει την απόφαση και την ευθύνη να κηρύξει κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Εδώ θα ήθελα να πω κάτι. Φοβάμαι πολύ ότι με αυτή τη γενικότητα και την ασάφεια πάλι σταθμάρχης θα μας προκύψει σαν κύριος υπεύθυνος. Άντε και κανένας διευθυντής ίσως. Ας μιλήσουμε λίγο για τις πυρκαγιές που έχουν κατακάψει τα ωραιότερα δάση της πατρίδας μας. Όσες επιτροπές και αν θεσπιστούν και όσα και αν έχουμε όργανα στο Υπουργείο, στις περιφέρειες και άλλα τόσα σε δήμους, δεν θα γίνει τίποτα. Απαιτείται έμφαση στην πρόληψη με πράξεις και όχι συμβούλια επί συμβουλίων. Απαιτούνται από νωρίς, από την Άνοιξη, έργα αντιπυρικής προστασίας δασών και δασικών εκτάσεων. Διάνοιξη αντιπυρικών ζωνών ικανού πλάτους. Είναι προτιμότερη, και ακούστηκε αυτό στις επιτροπές και συμφωνώ, η εκχέρσωση ενός μικρού τμήματος δάσου παρά η καταστροφή ολόκληρου. Χρειάζονται προληπτικοί καθαρισμοί βλάστησης, αφαίρεση καύσιμης ύλης από ευαίσθητες περιοχές. Απαιτείται, κύριοι συνάδελφοι, το δάσος να θεωρηθεί ένας ζωντανός οργανισμός που αλληλεπιδρά με τη φύση γενικώς, αλλά και ειδικά με τους ανθρώπους με 1002 τρόπους. Άλλο ήταν δηλαδή το δάσος της Δαδιάς, ένας υπέροχος εθνικός δρυμός στην εσχατιά της χώρας μας, που τον επισκεπτόμασταν για να χαρούμε τη φύση, και άλλο είναι μια δασική έκταση που ευρίσκεται εν της πράγμαση
Είτε το θέλουμε είτε όχι. Το πώς βρίσκεται δεν έχει σημασία. Δίπλα και ανάμεσα σε εκατοντάδες δομημένα οικόπεδα και κάθε είδους κατοικίες. Δεν είναι δυνατόν να ζητείτε από το δασαρχείο να καθαριστεί ακόμη και με έξοδα ιδιωτών η ξερή, χαμηλή βλάστηση, και μιλώ συγκεκριμένα, του πευκοδάσους στη φούρκα της Χαλκιδικής. Ενός πευκοδάσους που αγκαλιάζει από παλιά όλο το παλιοχωριό, και η απάντηση να είναι: το δάσος έχει φυσικούς μηχανισμούς ανανέωσης και καθαρισμού και απαγορεύεται απολύτως να επέμβουμε. Ένα μήνα περίπου μετά, κατά τη διάρκεια μιας ξερής καταιγίδας, ένας κεραυνός έκαψε ένα ευτυχώς όχι μεγάλο τμήμα αυτού του δάσους και διακινδύνευσαν και άνθρωποι και περιουσίες. Και το όχι μεγάλο τμήμα οφείλεται πολύ στο ότι ήταν παρόν ο Επίτροπος ο Μαργαρίτης ο Σχοινάς στα 200 μέτρα, ο οποίος κινητοποίησε και εναέριες δυνάμεις μαζί με τις επίγειες, οι οποίες ήρθαν, και έτσι μπορέσαμε και σώσαμε το δάσος. Μου έκανε εντύπωση όμως, οφείλω να το πω, πως με ταχύτητα και γνώση ζηλευτή, την ώρα που οι πυροσβέστες πάλευαν με τη φωτιά, οι ντόπιοι με τις φαγάνες τους, τα τρακτέρ τους και όποιο μηχάνημα έκριναν χρήσιμο, άνοιξαν αντιπυρικές ζώνες για την προστασία του χωριού τους. Για αυτά τα απλά και αυτονόητα πράγματα δεν χρειάζονται γιγάντιοι μηχανισμοί, ούτε πολυπληθείς επιτροπές. Χρειάζονται πόροι στις περιφέρειες και στους δήμους, οι οποίοι γνωρίζουν τις περιοχές τους καλύτερα από τους καρεκλοκένταυρους της Αθήνας. Πιστεύω ότι θα σχεδιάσουν και θα κάνουν αυτά τα απλά πράγματα καλύτερα από τον καθένα, γιατί νοιάζονται για τα σπίτια τους, τις περιουσίες τους και τις ζωές τους. Αν τους παραχωρήσετε τους πόρους για να αποκτήσουν τα μέσα και το ανθρώπινο δυναμικό που χρειάζονται, θα υπάρχουν και αποτελέσματα. Τότε και μόνο τότε έχουν νόημα οι κατευθυντήριες γραμμές σας. Κλείνοντας την παρέμβασή μου, θα ήθελα να επισημάνω ότι η στόχευση του νομοσχεδίου περιλαμβάνει κυρίως αντιμετώπιση προβλημάτων λόγω πυρκαγιών, δυσμενών καιρικών φαινομένων ή ατυχημάτων σε απομακρυσμένες περιοχές. Για σεισμούς δεν άκουσα κουβέντες. Το γεγονός ότι η χώρα μας έχει πλέον από χρόνια ένα εξαιρετικό αντισεισμικό κανονισμό δεν είναι αρκετό για να εφησυχάζουμε. Γιατί έχουμε και ένα μεγάλο απόθεμα παλιών κτηρίων. Στις μεγάλες πόλεις έχουμε περιπτώσεις προσθήκης και άλλων ορόφων επάνω από παλιές οικοδομές και μάλιστα προϊφιστάμενες ακόμη και του 1950. Διάβασα ότι προγραμματίζονται και γίνονται έλεγχοι στα δημόσια κτίρια. Με τα ιδιωτικά όμως κτίρια, τι σκέφτεστε να κάνετε? Μπορεί να είστε Υπουργείο Κλιματικής Αλλαγής και Πολιτικής Προστασίας. Αν όμως συμβεί κάτι λόγω ενός σεισμού, την πολιτική προστασία, κύριε Υπουργέ, εσείς θα την έχετε. Ποιος και πότε θα ελέγξει την αντοχή τους, ώστε να μην έχουμε θύματα σε περίπτωση σεισμού σαν αυτόν που έπληξε την Αθήνα το 1981 ή τη Θεσσαλονίκη το 1978? Σας ευχαριστώ πολύ.